saint will remember all the danger we came from. Burn like embers, hoping tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? So smoke them if you got them, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise to all the things I lost on you. Hey, tell me, are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I lost on you, is I lost on you. Is I lost on you, just that you could cut me loose. Everything I lost on you, is I lost on you, is I lost on you. Καλώς την. Γεια σας. Πώς σε λένε, κορίτσι μου? Δέσποινα. Δέσποινα. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 19 ετών. 19. Μάλιστα. Και από πού είσαι? Είμαι από τη Ζάκυνθο. Α, τρελά από τα νήσια. Μαζί μου είσαι εσύ, κατευθείαν. Εδώ είσαι. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία επιλογή τραγουδιού και πολύ δύσκολο τραγούδι. Μπράβο σου. Όταν είναι κάτι όμορφο και ας είναι δύσκολο. Εργάζεσαι επαγγελματικά? Όχι. Να τις μόνη ερωτήσεις μου. σωστές. Από μόνη σου. Ξέρεις γιατί σε ρωτάω? Γιατί μου αρέσει ο τρόπος που έχεις ντυθεί. Γιατί είναι πολύ πίστα και λέω μήπως το έχει ξανακάνει. Μ' αρέσει πάρα πολύ πώς έχεις Λέει τι ντυθεί. πίστα, και όλα απλά αυτά. ξέχασε να βάλει φούστα η Very κοπέλα. sexy. Τι λες? Τι πίστα, ξέχασε να βάλει φούστα απλά. Τι ξέχασε να βάλεις? Στις πίστες φοράμε σορτσάκια. Γιατί με από το άγχος της Κορίτσια. βρήκε και δεν πρόλαβε. Έτσι, μπράβο. Κούκλα. Εφόσον με αυτό το τραγούδι πάει αυτό το ντύσιμο, πήρα το ρίσκο. Καλά, με αυτό το τραγούδι πάνε τα πάντα να ξέρεις, γιατί είναι ιδιαίτερο. Έχεις κάτι πολύ ωραίο βελούδινο μέσα στη φωνή σου και αυτός ο λιγμός ήταν αυτό που έκανε κρακ και το πάτησε. Ναι, το κουμπί. και εγώ ακριβώς. Την ίδια στιγμή. Αλλά, αυτός ο λιγμός ήταν αυτό, αλλά έχεις κάτι ωραίο βελούδινο μέσα στη φωνή σου. Ευχαριστώ. Εσύ γιατί δεν πάτησες? Καλή ερώτηση, ευχαριστώ. Μετανιώνω. Αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, όλοι κάνουμε λάθη στη ζωή μας. Καταρχάς, μου αρέσει πάρα πολύ και το τραγούδι και δεν είναι ότι δεν το είπες σωστά, δεν το είπες ωραία, αλλά ίσως επειδή ακριβώς μου αρέσει πάρα πολύ το τραγούδι. Θεωρώ ότι έχεις πάρα πολύ ωραία φωνή, θεωρώ ότι έχει ακόμα δουλειά και άμα κρίνουμε από την εμφάνιση, δεν θέλει καν δουλειά στο τραγούδι. Να σου πω γιατί εγώ άργησα να πατήσω το κουμπί, γιατί είμαι ο μόνος που δεν σου είπα. Άργησα γιατί αυτό το τραγούδι, ειλικρινά, το ακούω τουλάχιστον 10 φορές την ημέρα και αν κλείσω τα αυτιά μου πάλι θα ακούγεται κάπου. Και λέω, όχι και εδώ στο voice αυτό το τραγούδι. Ωραίο τραγούδι είναι, δεν λέω, δεν είναι κακό. Πολύ ωραίο. Αλλά βρε παιδιά, πόσο hit πια αυτό το τραγούδι. Το σφύριγμα εσύ το έκανες? Ναι. Ναι, τέλειο. Το σφύριγμα. Όντως. Καλά, νόμιζα ότι είναι ο stage manager. Θα παραχωρήσω τη θέση μου τιμητικά και θα σου προτείνω να πας με το σάκι. Περίεργο αυτό. Με τρομάζει. Νομίζω ότι θα κάνετε ένα καλό, πραγματικά, δίδυμο συνεργασίας. Φίλε, τι Χωρίς αλτρουισμός παρεξήγηση, είναι αυτός που Έλενα, υπάρχει μέσα σε αυτήν την ομάδα. Έλενα, χωρίς παρεξήγηση, Κοίτα, άκου λίγο έτσι. να σου πω. Όχι, Δεν χωρίς λέω ότι ο παρεξήγηση. Σάκης δεν μπορεί να δουλέψει μια χαρά. Αλλά δεν έχεις με ποιον να μιλάς για τα κούνια. Δεν έχεις με ποιον να μιλάς για make-up, για βλεφαρίδες, αγάπη μου. Με ποιον θα μιλάς? Θα μιλάς για βλεφαρίδες με το Σάκη Ρουβά? Με την Κάτια θα μιλάει για βλεφαρίδες. Η Κάτια έχει δουλειά, έχει 4 παιδιά να φροντίσει. Εγώ δεν έχω κανένα. Θα έχω μόνο εσένα. Έλα. Σκέφτεστε να γίνετε μητέρα σύντομα? Τι είναι αυτό? Υπάλληλο Ενώ σε δηλαδή- εταιρεία δεν τη βάλεις για να Όχι, της δώσεις τη τώρα που δουλειά? αναφέραμε τα παιδιά και εμένα με ενδιαφέρει πραγματικά πώς η νέα γενιά, που δεν έχω συχνή επαφή, αντιμετωπίζει τη μητρότητα. Ας πούμε, πότε σκέφτεσαι να γίνεις μητέρα? Έχεις σκεφτεί πότε να κάνεις οικογένεια? Μετά, όταν θα γίνω μεγάλη τραγουδίστρια, βλέπουμε. Μπράβο. Θα γίνεις Κορίτσι μου, Οπότε όχι. μην πας ωραία με το απάντηση. σάκι. Όχι, παιδιά, αυτό δεν είναι καθόλου σωστά και είναι προσβολή.
Όταν στο δώσει ο Θεός σου, κορίτσι μου. Είναι το παιδί. Μπράβο. Είναι ευλογία το παιδί. Και να χαίρεσαι και να το κάνεις Κατάλαβες. μικρή, θα είσαι πάντα νέα μαμά. Και κατάλαβες Εγώ τι δεν είπε. είμαι. Είπε όταν στο δώσει ο Θεός σου, όχι ο Θεός. Ο Θεός. Δηλαδή ο Σάκης. Ο Θεός, ο Θεός. Θα σου δώσει ο Θεός σου. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, θα ταιριάζαμε και μαζί για κοουτσάρισμα. Γιατί δεν θα κάνεις και εσύ παιδιά. Όχι. Απλά μου ήρθε μια ιδέα. Δεν μπορώ να την αποκαλύψω. Μου ήρθε μια ιδέα για να σου προτείνω κάποιο τραγούδι για μετά. Αλλά δεν μπορώ να το πω τώρα γιατί ξέρεις τι κάνουνε. Μου κλέβουν τώρα τις ιδέες των τραγουδιών και μετά τις κάνουνε τούτοι. Και δεν θέλω. Πρέπει να κερδίσω. Αυτό ήρθα. Ωραία λοιπόν. Ξέρω ότι εμένα θα διάλεγες, αλλά από τη στιγμή που δεν γύρισα, μήπως πρέπει να αποφασίσεις. Πρέπει. Πάνω. Είναι πολύ δύσκολο. Περίμενε. Πάνω. Πότε. Μετά αφού θα όχι. Κοίτα, επειδή το έκανε πριν ο Σάκης για την Έλληνα, να σου πω ότι ο Κωστής είναι πολύ καλό παιδί. Καταρχάς, Τι καλό παιδί μου. Δεν θα βγούμε για πορτοκαλάδα στην πλατεία Καρίτσι. ναι, και είναι και τραγουδοποιός, έτσι πρόσεξε. Έτσι, γιατί το τραγούδι το οποίο διάλεξες να τραγουδήσεις, αντίστοιχο με ελληνικό στίχο ή... δεν υπάρχει. Ενώ ο Κωστής θα μπορούσε να σκαρφιστεί κάτι, να σκαλίσει πάνω σου, να το σμιλέψει πάνω στη φωνή σου, να το... Όχι μόνο να κερδίσει ένα διαγωνισμό, αλλά να κάνετε και ένα ντουέτο αργότερα μαζί. Ευχαριστώ Πάνο. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε την απόφασή σου. Πάμε. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά δεν με πείθουν τα επιχείρηματά σας. Α, είσαι και δύσκολη. Άρα κανέναν. Θα είναι η πρώτη φορά που I συμβαίνει. like it. Νομίζω πως θέλω να πάω με την ομάδα. Το έχουν μάθει όλοι αυτό και κάνουν παύσεις, έτσι. Δηλαδή... Έλενα, σ' αγαπώ. Με μένα? Ομορφιά μου! Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Εγώ ήδη πάρα πολλές ιδέες. Μην τα πεις σε κανέναν όμως. Οκ. Μπράβο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν γύρισα επειδή δεν πρέπει να μπλέκεις τα ερωτικά με τα επαγγελματικά.